Σε έναν κόσμο που συνεχώς αλλάζει, οι καταναλωτές γίνονται ολοένα και πιο απαιτητικοί στην εξυπηρέτηση που λαμβάνουν στα φυσικά καταστήματα λιανικής. Τώρα είναι σημαντικό να χτίσετε μια omni-channel marketing στρατηγική, να παρέχετε γρήγορα και προσωποποιημένα εξυπηρέτηση στους πελάτες σας και να απαλλαχθείτε μια για πάντα από τις ατελείωτες ουρές στο ταμείο. Με άλλα λόγια, τα φυσικά καταστήματα θα πρέπει να εξασφαλίσουν την καλύτερη δυνατή εμπειρία καταναλωτή, η οποία θα ενισχύσει την απόκτηση νέων πελατών, αλλά κυρίως τη διατήρηση των υπαρχόντων club members. Σκέτη πρόκληση, σωστά? Το EPOS On The Go είναι η πλέον καινοτόμα εφαρμογή mobile checkout που εξαφανίζει τις μεγάλες ουρές αναμονής στο ταμείο, επιτρέποντας στους πολιτές να προσφέρουν μια ολοκληρωμένη εμπειρία πελάτη επιτόπου σε οποιοδήποτε σημείο μέσα στο φυσικό κατάστημα. Διαθέσιμο σε iPhone, παρέχει όλες τις δυνατότητες των EPOS Clienteling and Retail, όπως έκδοση ψηφιακών αποδείξεων και τιμολογίων, προβολή στατιστικών και στόχων παραγωγικότητας αναπολιτή και πολλά ακόμα, κυριολεκτικά εν κινήσει. Όχι άλλη απώλεια κέρδους που οφείλεται σε συνοστισμό και ατελείωτες ουρές στο ταμείο. Επικοινωνήστε σήμερα με έναν από τους ειδικούς μας για να μάθετε πώς μπορούμε να σας βοηθήσουμε να αναπτύξετε τη λιανική σας επιχείρηση.